Δεν βλέπετε τι γίνεται σήμερα. Σχολεία είναι αυτά. Γλώσσα είναι αυτή που διδάσκουν σήμερα στα παιδιά. Ποια είναι η ιστορία μας? Αλλά και στη θεολογία. Τι γίνεται? Έχει ένας άθεος πτυχίο της θεολογίας και τον αφήνουν να διδάσκει θρησκευτικά. Δεν εξετάζουν όμως θρησκευτικά διδάσκει ή αθεία. Δεν μπορούμε, λένε, να τον βγάλουμε. Αν ένας φιλόλογος όμως πάει να διδάξει μαθηματικά, θα τον αφήσουν? Άλλος είναι θεολόγος και δεν αφήνει τους ανθρώπους να κοινωνούν για να μην κολλήσουν έτσι. Είναι από αυτούς που τους έστειλε στη θεολογική σχολή το κομπιούτερ. Αυτή δεν είναι γνώση του Θεού. Παλιά λέγανε: έμαθε τα ιερά γράμματα το παιδί, γιατί ήταν ιερά τα γράμματα. Βλέπεις καθηγητή θεολογίας να μην πιστεύει, να βρίζει μπροστά στους φοιτητές, τους προφήτες και να μην τον βγάζουν. Μα τι θέλεις, καλέ μου άνθρωποι, στη θεολογική σχολή? Εσύ τι θεολόγους θα βγάλεις? Πόσο έχουν επιδράσει οι προτεστάντες, οι καθολικοί? Το άθεο πνεύμα πόσο μπήκε στο καθολικισμό? Οι καθολικοί πάνε σιγά σιγά να κουτσουρέψουν τους Αγίους. Η Αγία Κατερίνη, λένε, δεν ήταν μεγάλη Αγία. Ένας μικρός βασιλίσκος ήταν ο πατέρας της. Ο Άγιος Νικόλαος ήταν μικρός Άγιος. Ο Άγιος Γεώργιος μύθος. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ δεν υπήρχε. Ήταν μια παρουσία του Θεού. Το ίδιο και ο Αρχάγγελος Γαβριήλ. Μετά θα πούν: ο Χριστός δεν είναι Θεός. Ήταν μόνο ένας μεγάλος δάσκαλος. Μετά θα προχωρήσουν κι άλλο: ο Θεός είναι μια δύναμη. Και μετά θα πούν: ο Θεός είναι η φύση. Ενώ υπάρχουν γεγονότα χειροπιαστά, προφήτες, προφητείες, τόσο ζωντανά θαύματα, φτάνουν και μερικοί δικοί μας στο σημείο να πιστεύουν τέτοιες χαζομάρες. Ήρθε και σε μένα κάποιος να πάρει ευλογία, έλεγε ο γέροντας Παΐσιος, και να πάει στην Ιταλία να σπουδάσει λειτουργική και να κάνει διατριβή. Είσαι στα καλά σου, του είπα. Θέλεις να πας στους Ιησουήτες, να κάνεις τη διατριβή σου και ήρθες να σου δώσω και ευλογία? Αυτοί δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Εκεί διδάσκουν Ουνίτες, Ιησουήτες, δεν ξέρω τι. Θέλει προσοχή από όλες τις απόψεις. Γιατί έτσι κάνουν. Πάνε, σπουδάζουν στην Αγγλία, Γαλλία κτλ. Πιάνουν τα ευρωπαϊκά μικρόβια και κάνουν μετά διατριβή. Μελετούν λόγου χάρη τους Έλληνες πατέρες σε μετάφραση που έκαναν οι ξένοι στη γλώσσα τους. Εκείνοι, από πονηριά, πρόσθεσαν και τα δικά τους τα λαθασμένα. Οι δικοί μας πάλι Ορθόδοξοι που μάθαν τις ξένες γλώσσες, παίρνουν από εκεί τα ξένα μικρόβια και τα μεταφέρουν εδώ. Και μετά τα διδάσκουν κιόλας. Φυσικά, όταν προσέξει κανείς, εύκολα ξεχωρίζει το χρυσό από το κεχριμπάρι. Πάντα λέω στα παιδιά που πάνε έξω για σπουδές: να πάτε αφού το θέλετε, αλλά να προσέξετε να μην χάσετε την πίστη σας. Να πάρετε μόνο τις γνώσεις τους. Και προπαντός, μην ξεχάσετε να γυρίσετε πίσω στην πατρίδα. Η Ελλάδα σας περιμένει. Έχετε χρέος να τη βοηθήσετε. Να είστε κοντά στους Έλληνες, για να μην αναγκάζετε οι καημένοι να τρέχουν στο εξωτερικό για να βρουν ένα γιατρό ή έναν ειδικό για μια επιστήμη. Πολύ να προσέξετε για να μην ψυχρανθεί η καρδιά σας. Οι Ευρωπαίοι είναι ψυχροί. Η Αμερική πάλι είναι μόνο για να πλουτίζει κανείς υλικά και να χρεοκοπεί πνευματικά. Εγώ λέω στους δασκάλους ποτέ να μην κάνουν απεργία, εκτός αν πάνε να καταργήσουν λόγου χάρη τα θρησκευτικά, την προσευχή ή να κατεβάσουν το σταυρό από τη σημαία κτλ. Τότε πρέπει να διαμαρτυρηθούν. Αλλιώς τι φταίνουν τα παιδιά να χάνουν μαθήματα? Τώρα θα σακατευτούν πολλά παιδιά, αλλά και ο καλός Θεός θα κρίνει ανάλογα. Θα εξετάσει σε τι κατάσταση θα ήταν, εάν δεν τα επηρέαζαν και δεν τους έκαναν κακό. Όμως και εμείς χρειάζεται να κάνουμε πολύ προσευχή για τα καημένα τα παιδιά, ώστε να επέμβει ο Θεός να τα βοηθήσει και να μην σακατευτούν, αλλά να είναι υγιέστατα πνευματικά και να αποκτήσουν αρετές.